Αζαριάν στο ψηλό ψαράκι. Ζανέτη. Ανεβαίνει στο Σβάλοου. Γιόνανσον. Διπλό σάλτο μπροστά με δίπλωση. Περνά σε χώνμα στο σταυρό. Έωρμα στην κατακόρυφο. Έωριση στο ψήλο ψαράκι. Νακαγιάμα στο σταυρό. Έωρμα στην κατακόρυφο και ετοιμάζεται για την έξοδό του με διπλό σάλτο συσπυρωτικό και διπλή πυρουέτα. Εκπληκτική εμφάνιση από το Λευτέρη Πετρούνια. Ο άρχοντας των Κρίκων ετοιμάζεται να γράψει άλλη μια χρυσή σελίδα στην ιστορία της ενόργανης γυμναστικής. Ένας σπουδαίος αθλητής. Ένας αθλητής που έχει περάσει πολλές δυσκολίες. Και αυτές οι δυσκολίες τον πεισμώνουν. Λειτουργεί άψογα κάτω από πίεση. Είναι μαχητής, γεννημένος νικητής. Το 2015, κυρίες και κύριοι, όταν κατέκτησε το πρώτο του χρυσό μετάλλιο σε παγκόσμιο πρωτάθλημα στη Γλασκόβη, είχε χάσει 15-66. Ο Λευτέρης Πετρούνιας είναι πρώτος, 6-30 στον συντελεστή δυσκολίας. Και η μεγάλη στιγμή για τον Λευτέρη Πετρούνια σε αυτό το παγκόσμιο πρωτάθλημα. Θα ανέβει στο δεύτερο σκαλί του βάφρου. Ένα ακόμη μετάλλιο για αυτόν τον εκπληκτικό αθλητή. 6 φορές πρωταθλητής Ευρώπης. Και στο Παρίσι θα δώσει τον καλύτερό του εαυτό για να ανέβει και πάλι στο βάφρο. Δεύτερα αθλητής κόσμου, ο Λευτέρης Πετρούνια, πίσω από τον Γιάνγκ Λιου και τον Χάο Γιου, τους δύο Κινέζους.